Φίλες και φίλοι, καλημέρα από το στούντιο Playhouse, από το δικό μου στούντιο. Με αφορμή τα τραγικά γεγονότα που συμβαίνουν στην πατρίδα μας και το σαθρό πολιτικό σύστημα το οποίο τα υποστηρίζει και τα υποθάλπτει, θα ήθελα να πούμε ένα τραγούδι σήμερα λίγο διαφορετικό, το οποίο το αγαπώ και το έχω πει και στο παρελθόν. Πάμε. Σας παρακαλώ κύριε, πάρτε λίγα χαρτομάτια. Κάποιοι άνθρωποι απάνθρωποι και ψεύτες υπεξαίρεσαν τα πάντα σαν τους κλέφτες. Για τον κόσμο που γεννήθηκα λυπάμαι. Δε σας κρύβω πως το αύριο φοβάμαι. Μ' έχει κάνει το παρόν μου η ληστή και το μέλλον μου δίνω αλχημιστή. Σωστά συμπεριφέρομαι, ποτέ μου δεν επαίρομαι, γελάω μα δεν χαίρομαι. Ένα αγγελούδι μες στους δρόμους πήρε τα προβλήματα στους ώμους κι όλο ζητιανεύει στα φανάρια πίσω από τον αμάξιον τα χνάρια. Πείτε μου ποιος έχει την ευθύνη που γυρεύει η ελεημοσύνη. Ποια πατρίδα, ποια δικαιοσύνη, όνειρα στο αγγελούδι δίνει. Της καρδιάς μου πάντα θέλω όλα αυτά που ενοχλούν να καταγγέλω. Παραδόπιστοι που ζουνε για το χρήμα έχουν πάρει εξουσία κι είναι κρίμα. Ένα αθώο και ευάλωτο κορεμί χαρτομάτιλα πουλάει για ψωμί. Πάντα τι παρέρχομαι, στα μέτρα τους δεν έρχομαι, θυμώνω και τους μεμφώμαι. Ένα αγγελούδι μες στους δρόμους πήρε τα προβλήματα στους ώμους κι όλο ζητιανεύει στα φανάρια πίσω από τον αμάξιον τα χνάρια. Πείτε μου ποιος έχει την ευθύνη που γυρεύει η ελεημοσύνη. Ποια πατρίδα, ποια δικαιοσύνη, όνειρα στο αγγελούδι δίνει. Κι αν μας έγραψε τη μοίρα ο Θεός μας, η αγάπη και αλήθεια οδηγός μας.